Θετικές είναι οι εξελίξεις σε ό,τι αφορά στην επαναλειτουργία του στρατοπέδου της Καλαμάτας, η οποία ανακοινώθηκε τον περασμένο μήνα και επιστοποιήθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο μέσω του ίδιου του Υπουργού κατά την επίσκεψή του για την επέτειο της απελευθέρωσης της Καλαμάτας και την έναρξη της Επανάστασης, καθώς δεσμεύτηκε πως το καλοκαίρι το κέντρο νεοσυλλέκτων της Μεσσηνιακής Πρωτεύουσας θα λειτουργήσει ξανά. Έρχεται η ώρα για να λειτουργήσει, ναι. Στο καλοκαίρι είναι προγραμματισμένο οργανωτικά ζητήματα για να λειτουργήσει το κέντρο νοσηλέκτων της Καλαμάτας όπως είχε αρχικά σχεδιαστεί από τη στρατιωτική ηγεσία με φυσικά την έγκριση της πολιτικής ηγεσίας. Το στρατόπεδο της Καλαμάτας λοιπόν θα επαναλειτουργήσει και θα δεχθεί νεοσυλλέκτους της ΔΕΛΤΑ ΕΣΟ τους επόμενους μήνες, ενώ θα πλαισιωθεί ως τότε και με το απαραίτητο στρατιωτικό προσωπικό. Αξίζει να σημειωθεί πως θα παρουσιάζονται στην πόλη σε 6 σειρές το χρόνο, με την κάθε μία να έχει από 700 έως 800 νεοσύλλεκτους, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για την πόλη και την ευρύτερη περιοχή και τα ωφέλη πολλαπλά. Παράλληλα, ευχάριστα είναι τα νέα σε ό,τι αφορά και στην 120 πτέρυγα εκπαιδεύσεως αέρος, καθώς αναβαθμίζεται και πολύ σύντομα αναμένεται να φτάσει και το πρώτο από τα 10 αεροσκάφη νέας γενιάς. Τον επόμενο μήνα είναι προγραμματισμένο να αφιχθεί στην βάση, στο διεθνές μάλλον κέντρο εκπαίδευσης τώρα όπως εξελίσσεται, της Καλαμάτας, 120 πέα. Το πρώτο αεροθούμενο ιταλικής κατασκευής αεροσκάφος, ένα από τα 10 που θα χρησιμοποιηθούν για την εκπαίδευση των Ικάρων μας, αεροσκάφη σύγχρονα που αν μη τι άλλο ταιριάζουν και έχουν συνάφεια με την επόμενη γενιά των πιλότων των Ικάρων που θα κληθούν να γίνουν χειριστές στα πιο σύγχρονα αεροσκάφη που σιγά σιγά προστίθενται στις διαθεσιμότητες της πολεμικής αεροπορίας. Αναφέρομαι βέβαια στα Ραφάλ, όπως ξέρετε έχει έρθει πρώτη δωδεκάδα και αναμένονται άλλες 2 εξάδες βέβαια, άλλα 12, αλλά και για το μέλλον τα F-35, η πρόσκληση των οποίων αναμένεται να εξελιχθεί στα διαδικαστικά της κομμάτια, γιατί θα περάσουν χρόνια ώσπου να τα πάρουμε τις επόμενες μέρες. Πλην όμως η εκπαίδευση των Ικάρων, αυτής της ποιότητας των Ικάρων για αυτής της ποιότητας την πολεμική αεροπορία πρέπει να συνεχίζεται απρόσκοπτη. Και νομίζω ότι το πρώτο αεροθούμενο που θα έρθει τον άλλο μήνα στην Καλαμάτα θα συμβάλλει πολύ σε αυτή την προσπάθεια.